Βρίσκομαι στο Σιδηροδρομικό Μουσείο Θεσσαλονίκης. Εδώ υπάρχουν τρένα τα οποία έχουν γράψει τη δική τους ιστορία. Ας τα δούμε. Είναι ένας χώρος πραγματικά μαγικός. Σε μεταφέρει πίσω στον χρόνο. Και όχι μόνο. Εκτός ότι βλέπεις πράγματα τα οποία δεν μπορείς να δεις πουθενά αλλού, ο χώρος έχει μια δική του αύρα νοσταλγίας. Μια νοσταλγική αύρα η οποία είναι χαραγμένη βαθιά στον χώρο. Για το μουσείο όμως αυτό θα μας μιλήσει σε λίγο ένας άνθρωπος ο οποίος ουσιαστικά είναι υπεύθυνος για αυτό το χώρο. Κύριε Γκλέζε, τι ακριβώς γίνεται εδώ στο μουσείο? Γιατί βλέπω ότι υπάρχουν πάρα πολλά σπάνια και σημαντικά εκθέματα, όμως φαίνεται ότι έχει παραδοθεί στην διέλευση του χρόνου ο χώρος. Ακριβώς, όπως το λέτε, ακριβώς στο χρόνο. Εμείς ό,τι μπορούμε κάνουμε, με τις μικρές μας τις δυνάμεις προσπαθούμε να τα συμμαζέψουμε όλα αυτά, προσπαθούμε να τα βοηθήσουμε, δηλαδή τα άψυχα αυτά να τα βοηθήσουμε, να μην καταστραφούν. Οπότε, όπως είδατε και εκείνα τα βαγόνια εκεί που είναι. Ήτανε τότε που μεταφέραν τους Εβραίους και τους στρατιώτες μας στο μέτωπο. Όλα αυτά ρημάζουν εάν δεν τα φτιάξουμε εμείς. Εκείνο εκεί και από πίσω και άλλα δύο βαγόνια. Αυτά εδώ. Τα βαγόνια αυτά. Χρηματοδότηση δεν υπάρχει για όλα αυτά? Χρηματοδότηση έχουμε κάνει αιτήσεις σε συλλόγους, έχουμε κάνει αιτήσεις στο ΝΟΣΕ κλπ. Στο Υπουργείο Πολιτισμού όλοι λένε καλά, δεν βλέπουμε τίποτα. Δυστυχώς. Τώρα με τις μικρές μας δυνάμεις έρχονται εδώ σχολεία, έρχονται νηπιαγωγεία, έρχονται γυμνάσια, έρχονται τα πάντα, έρχονται και τους ξεναγούμε σε όλα αυτά που βλέπετε, στις γερανογέφυρες, στα Orion Express, στις ατμομηχανές, στα διζελάκια που έχουν παραδοθεί από τη Γερμανία εδώ και 100 χρόνια, που κάναν τις μανόβρες μέσα στο σταθμό, αυτές τις μηχανές, τις ατμομηχανές κλπ, τις ρεζίνες αυτές εδώ, ό,τι μπορούμε συμμαζεύουμε. Έχει χιλιάδες εκθέματα, τα οποία όμως θένε, για να τα φτιάξει αυτά εδώ, θένε χρηματοδότηση. Και φροντίδα. Και φροντίδα. Πάλι καλά που υπάρχετε και εσείς. Προσπαθούμε εμείς με τις μικρές μας δυνάμεις και η προηγούμενη διοίκηση που ήταν πάλι και αυτοί προσπάθησαν. Και εδώ ήταν ένας ο Ευθύμης ο Κοντόπουλος, ο οποίος ξεκίνησε το μουσείο, ένας ταλέπορος, ο οποίος έδωσε τη ζωή του για αυτά όλα και γι' αυτό και το προς τιμή του το ονομάσαμε το μουσείο Ευθύμη Κοντόπουλη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά και εμείς ευχαριστούμε και ό,τι μπορείτε κι εσείς να προσφέρετε μέσα από τη δημοσιότητα, να μας δει ο κόσμος και να έρθει να συμπαραταχθεί.